Καλώς ήρθατε και σήμερα στο Έπιπλο Πετικίδης. Ευχαριστούμε που μας επισκεφτήκατε μια ακόμα φορά να δείτε από κοντά το φεστιβάλ Παιδικού Δωματίου. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε κάτι διαφορετικό, ένα άλλο υλικό, τη μελαμίνη. Έχουμε πάρα πολλές καλής ποιότητας μελαμίνες, πιστοποιημένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μη τοξικές. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να δώσουμε προτεραιότητα στην ασφάλεια των υλικών. Το είπαμε και την προηγούμενη φορά, αυτό θα το ξαναπούμε και θα το λέμε πάντα. Ασφαλή υλικά, μη τοξικά, υλικά που μπορούν να φιλοξενήσουν το παιδί μας, να μπορέσει το παιδί μας να παίξει δίπλα σε ένα κρεβάτι και σε μια ασφαλή βιβλιοθήκη. Θα σας παρουσιάσουμε 3 καινούργιες προτάσεις. Η μελαμίνη είναι ένα υλικό το οποίο είναι πιο οικονομικό. Μπορούμε να κουμπίσουμε πιο χαμηλά budget, να βγούμε λίγο πιο χαμηλά, αν μπορώ να πω, σε τιμές. Και θα σας δείξουμε σήμερα και κάποιες καινούργιες διαφορετικές τάσεις του design και της διακόσμησης του παιδικού δωματίου. Σήμερα θα δείξουμε άλλες 3 νέες προτάσεις. Το υλικό της μελαμίνης, που είναι επίσης ανθεκτικό, πολύ γερό και χαμηλώνει πάρα πολύ το κοστολόγιο του γονιού για να ετοιμάσει ένα όμορφο δωμάτιο. Εδώ λοιπόν σας παρουσιάζουμε ένα δωμάτιο το οποίο είναι από μελαμίνη σαν υλικό και θα δείξουμε κάποιους έξυπνους τρόπους, αποθηκευτικούς χώρους που μπορεί το παιδί να ανεβαίνει σε μία κουκέτα με κάποια σκαλάκια και να γίνει και να δείχνουμε εδώ πέρα πώς μπορεί να βάλουν μέσα τα πράγματά τους. Το πόμολό μας παραπέμπει σε ένα σύννεφο. Ένα πάρα πολύ όμορφο τρίκ είναι να ξεβιδώσουμε αυτό το σύννεφο. Εμείς το γυρίσαμε ανάποδα, το ξεπατικώσαμε σε ένα χαρτόνι, σε διάφορα σχήματα και μπορέσαμε και το αποτυπώσαμε στον τοίχο με αυτές τις μορφές. Πάρα πολύ όμορφα. Χωρίς να χαλάσουμε τον τοίχο, με χαρτόνι, κάναμε αυτό το μοτίβο. Αν θέλει λοιπόν ο γονιός, μπορεί αυτό το πράγμα να ξεπατικώσει κάποιο στένσιλ, κάποια μορφή, οτιδήποτε είναι αυτό, είτε είναι ένα σχήμα, με κάποιο περίγραμμα, με ένα α4 χαρτί να το κόψει και εκεί μέσα να χρωματίσεις ό,τι θέλει με τα μορφές που αρέσει στο παιδί. Όπως είπαμε και την προηγούμενη εβδομάδα, όμορφα tips είναι να δώσουμε προσωπικότητα και την ψυχολογία και το χαρακτήρα του παιδιού. Έτσι λοιπόν θα σας δείξω κάποιους τρόπους πώς μπορούμε να αποτυπώσουμε την πατούσα του και τα χέρια του στον τοίχο μας. Πάμε λοιπόν να σας τα δείξω. Έτσι λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ σε ένα ωραίο βιβλίο παιδικό, βλέπουμε μια έτοιμη πρόταση με τα πετσαρία που έχει αποτύπωμα της πατούσας. Γιατί λοιπόν όχι να μην βάλουμε την αποτύπωμα του δικού μας παιδιού, είτε είναι η παλάμη του, είτε είναι η πατούσα του. Άρα λοιπόν παίρνουμε χρώματα από ειδικά βιβλιοπωλεία, παίρνουμε την πατούσα είτε το χεράκι του παιδιού μας και μπορούμε πάρα πολύ όμορφα να αποτυπώσουμε τα σχέδια του χεριού ή της πατούσας πάνω στο τοίχο μας. Έχει προσωπικότητα, είναι το δικό μας παιδί, είναι το δικό μας δωμάτιο, γιατί λοιπόν να μην εντάξουμε στο δικό μας δωμάτιο δικά μας προσωπικά στοιχεία. Εγώ προσωπικά, επειδή τυχαίνει και ζω σε μεζονέτα, μόλις έκανα το μωράκι μου, το δικό του αποτύπωμα το έκβαλα στις σκάλες ότι περπατάει, η πατούσα του και έγραψα «Η ζωή είναι όμορφη μαζί σου». Αυτή τη στιγμή είναι 4 χρονών, το βλέπει, το χαίρεται και είναι κάτι πολύ μοναδικό για τη δική μας οικογένεια. Ένα ακόμα Σάββατο στο κατάστημα Έπιπλο Πετικίδης. Είμαι πολύ χαρούμενος, ο κόσμος μας έχει αγκαλιάσει, είναι δίπλα μας και κοντά μας. Έχουν έρθει αρκετοί γονείς με τις κατόψεις των δωματίων. Έχουμε δώσει λύσεις στις προσωπικές τους ανάγκες και αυτό με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο. Θέλω να τονίσω επίσης ότι τα έπιπλα του καταστήματος είναι από ελληνικές βιοτεχνίες. Είναι δική μας παραγωγής ελληνικής και έτσι βοηθάμε την ελληνική οικονομία. Να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλο τον κόσμο που έχει αγκαλιάσει όλη αυτή την προσπάθεια.
Θα είμαστε εδώ για έναν ολόκληρο μήνα. Μπορείτε όλοι να φέρνετε τις κατόψεις του παιδικού σας δωματίου με κάποιες φωτογραφίες και να κάνουμε ένα μοναδικό σχέδιο βάσει στις δικές σας ανάγκες. Ελάτε λοιπόν, θα είμαστε εδώ μέχρι τις 20 Οκτωβρίου και θα δίνουμε δωρεάν συμβουλές διακόσμησης για τον προσωπικό και δικό σας μοναδικό χώρο. Επίσης θα ήθελα να σας πω ότι εγώ προσωπικά, η Στέλλα Γρούμπα Διακοσμήτρια, θα βρίσκομαι και στην έκθεση Κορινθίας. Μπορείτε να έρθετε, να συστηθούμε από κοντά. Είναι ένα νέο ξεκίνημα. Μπορούμε να πούμε πάρα πολύ όμορφα πράγματα, καθώς να απευθυνθούμε και στον επαγγελματία, τον επιχειρηματία, λόγω κρίσης, του πούμε κάποια έξυπνα tips, trick, πώς να επανακινήσει το κατάστημά του, το μαγαζί του, με έξυπνες λύσεις, να δείξει ότι δεν έχει γονατίσει σε αυτή τη στιγμή, σε αυτή την κατάσταση. Θα είμαστε εκεί λοιπόν, ελάτε στο περίπτερο Στέλλα Γρούμπα Διακοσμήτρια, να πούμε πολύ όμορφα πράγματα για να ανανεώσετε το χώρι σας. Να σας δείξουμε και κάποιες νέες τάσεις και προτάσεις. Όπως βλέπουμε σε αυτό το παιδικό δωμάτιο, έχουμε κάνει την τεχνική της ανακύκλωσης, αν μπορώ να πω. Πήραμε 2 πόρτες από παλιά βιβλιοθήκη, βάψαμε το γύρω-γύρω το ξύλινο κάσωμα, όπως θα μπορούσαμε να πούμε, στο χρώμα που παίζει στο παιδικό δωμάτιο, το μπλε δηλαδή, και έχοντας και το τζάμι όπως είναι, το κάναμε κάδρο, όπου εκεί μπορούμε να σημειώνουμε με έναν εξίτηλο μαρκαδόρο οποιαδήποτε σημείωση ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Επίσης, να σας δείξουμε και από την άλλη πλευρά, επειδή υπάρχει το μοτίβο του κύκλου στη διόροφη κουκέτα, έχουμε πάρει με πάρα πολύ απλό τρόπο, με 2 πιατάκια σε διαφορετική διάμετρο, έχουμε κάνει κάποιους κύκλους και μια σκιαγράφηση, απλά έτσι για να δώσουμε ένα τόνο διαφορετικό στον τοίχο μας.